διαφορά με τους παλαιοημερολογίτες? Είναι μόνο στο ημερολόγιο? Ναι, ευτυχώς είναι μόνο στο ημερολόγιο. Οπότε δεν μας διαχωρίζει στην πίστη κάτι από αυτούς? Θέλετε απόδειξη ότι δεν μας διαχωρίζει τίποτε? Όχι, όχι. Το ρωτώ σαν Και απορία. εγώ γιατί... θέλω γι' αυτό, θέλω να σας το πω. Μόνο στο ημερολόγιο. Επειδή έχετε απορία. Δεν μας χωρίζει τίποτε. Γι' αυτό και τα 4 πατριαρχία, είτε αυτοί ακολουθούν το παλιό ημερολόγιο, είτε το νέο ημερολόγιο, είναι ενωμένα. Έχουν κοινωνία μεταξύ τους. Γι' αυτό και βλέπετε, έχουμε έναν παγκόσμιο Άγιο, πρώτη φορά έχει ανακηρύξει ο Θεός τέτοιον Άγιο, τον Άγιο Παΐσιο, ο οποίος παρόλο ότι ήταν με το παλιό, έκανε μοναστήρι με το καινούριο. Τι άλλη απόδειξη να θέλουμε εμείς, εφόσον αυτή η Εκκλησία βγάζει Αγίους ακόμα. Βγάζει Αγίους, είτε με το παλιό. Όχι όμως με τους ζηλωτές, εδώ υπάρχει μια διάκριση. Διότι άμα ρωτήσετε τους ζηλωτές, που είναι 12 παρατάξεις είναι, αν δεν κάνω λάθος, ίσως είναι και παραπάνω, αυτοί δεν δέχονται τους Αγίους που ο Θεός ανακηρύσει. Τον Άγιο Παΐσιο φέρνει, άμα ρωτήσετε έναν από αυτούς εδώ, δεν τον αναγνωρίζουν. Έναν Άγιο ο οποίος τον έχει αναγνωρίσει ο Θεός. Ο Θεός αγιάζει τους ανθρώπους. Ένας Άγιος ο οποίος μετά την κίνησή του έχει κάνει 5.500 θαύματα, έρχεται ο ταλέπορος αυτός και λέει δεν είναι Άγιος, γιατί τον αγιοποίησε ο Πατριάρχης, ο οποίος ξέρω εγώ είναι αυτός που είναι. Ταλέπορε. Ο Πατριάρχης δεν κάνει Αγίος. Ο Πατριάρχης απλώς αυτό που ο Θεός τον έχει αγιάσει, έρχεται και κάνει αγιοκατάταξη. Τον κατατάσσει στη χωρία των Αγίων. Και έρχεσαι εσύ και γίνεσαι θεομάχος επειδή δεν θέλεις τον Πατριάρχη. Και εγώ δεν το θέλω με αυτά που λέει. Αλλά δεν έχει να κάνει όμως με τον Άγιο. Ακριβώς. Και με το τι θέλει. Θυμάμαι, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, τον οποίο είχα την ευλογία να τον γνωρίσω, έλεγε ότι εάν κάθε φορά που ο Πατριάρχης κάνει λάθος και εμείς κάνουμε μια καινούρια εκκλησία, θα περάσουμε και τους Προτεστάντες, έλεγε. Αυτό έγινε με τους ζηλωτές τώρα. Ναι. Έχουν 12-13 παρατάξεις, έχουν δεν ξέρω 20, που έχουν πάει δεν ξέρω, επειδή κάνει λάθη ο Πατριάρχης. Ναι, κάνει λάθη, αλλά ο Πατριάρχης δεν είναι η κεφαλή. Ο Πατριάρχης είναι στη διοίκηση και θα αλλάξει η διοίκηση κάποτε, θα αλλάξουν οι Πατριάρχες, κεφαλή είναι ο Χριστός. Η κυβωτός αυτή που λέγεται Εκκλησία, ο αρχηγός, ο οδηγός και ο καπετάνιος είναι ο Χριστός και δεν είναι οποιοσδήποτε. Άρα εμείς την κεφαλή εκεί να μην φύγουμε και να μην πηδήξουμε κάτω από τη κυβωτό που λέγεται Εκκλησία. Και είναι μία και βγάζει Αγίους μέχρι σήμερα. Αυτό είναι εγγύηση ότι είμαστε στην αληθινή πίστη. Πουθενά άλλου δεν βγαίνουν Άγιοι. Πουθενά άλλου ο Θεός δεν αγιάζει ανθρώπους. Πουθενά. Καλούς ανθρώπους κάνει. Πολλούς καλούς ανθρώπους. Αλλά άλλο καλός άνθρωπος, άλλο Άγιος. Καμιά σχέση δεν έχει.